Σήμερα πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξετε γλυκό του κουταλιού σταφύλι, μιας και τώρα είναι η εποχή του σταφυλιού. Σε ένα μπολ πάμε να μετρήσουμε 1 κιλό σταφύλι σουλτανίνα. Θέλουμε μόνο τη ρόγα, οπότε θα σας δείξω ακριβώς πώς να βγάλετε τις ρόγες. Δεν τις τραβάμε προς τα πίσω, απλά τις τρίβουμε. Αφού μέτρησα 1 κιλό σταφύλια μόνο ρόγα, πάμε να τα πλύνουμε καλά. Θα χρειαστείτε μια κατσαρόλα με χοντρό πάτο, έτσι. Και τώρα πάμε να ρίξουμε τα σταφύλια μας μέσα. Προσεκτικά έτσι. Για 1 κιλό σταφύλια ρόγα θα χρειαστούμε 1 κιλό ζάχαρη. Οπότε ρίχνω τη ζάχαρη. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά με τα χέρια μας. Προσεκτικά, δεν βάζουμε κουτάλα για να μην τα πληγώσουμε. Θα ρίξω 100 γραμμάρια νερό. Ανοίγω τη φωτιά σε μεσαία ένταση. Σε αυτό το σημείο που το έχουμε πάνω στη φωτιά δεν ανακατεύουμε με κάποια κουτάλα, απλά κουνάμε με κυκλικές κινήσεις στην κατσαρόλα. Έχει λιώσει η ζάχαρη, τώρα θα κόψω ένα λεμόνι, θα χρειαστούμε το χυμό του. Με το χυμό λεμονιού και ένα πινέλο θα κάνω τις άκρες που έχει καραμελώσει ζάχαρη. Βλέπουμε μετά από 20 με 25 λεπτά έχει ξεκινήσει και μαραίνεται το σταφύλι, έχει βγάλει τα υγρά του και αν χρειαστεί να ξαφρίσουμε, ξαφρίζεται με ένα κουτάλι. Βλέπετε το σιρόπι έχει κολλήσει στα πλανά της κατσαρόλας, οπότε συνεχίζουμε με το πινελάκι και το λεμόνι. Και σε αυτό το σημείο ό,τι έχει περισσέψει από λεμόνι το ρίχνω και αυτό μέσα. Και έτσι μας βοηθάει να μην ζαχαρώσει κιόλας. Προαιρετικά θα ρίξω 3-4 σταγόνες υγρή βανίλια. Έχουν περάσει περίπου 50 λεπτά. Βλέπετε το σιρόπι μας πρέπει να είναι έτσι, να στάζει σιγά σιγά. Οπότε τώρα αποσύρω. Ανακατεύουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω, να κρυώσει εντελώς και μετά θα δούμε και τη σύσταση που θέλουμε. Αν χρειαστεί μπορούμε να το βάλουμε για ακόμα 1-2 λεπτά να βράσει. Δείτε πως έχει δέσει, είναι απλά φανταστικό. Κοιτάξτε εδώ. Φτιάξτε όλοι αυτό το υπέροχο γλυκό του κουταλιού για τους καλεσμένους σας, για τους αγαπημένους σας. Είναι ό,τι καλύτερο για να τους κεράσετε και έτσι να δείξετε την αγάπη σας. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας!